μια εταιρεία και να προσπαθούμε να την προσεγγίσουμε, άλλη τόση σημασία έχει η αποτίμηση, το τι πληρώνουμε για να την πάρουμε. Είναι πολύ καθοριστικό αυτό. Και στο χρηματιστήριο αυτό που είναι η αποτίμηση δεν είναι η τιμή απλά ενός μεριδίου, γιατί αυτό είναι απλά ένα μερίδιο. Μας ενδιαφέρει η αποτίμηση ολόκληρης της εταιρείας. Και γι' αυτό έχουμε ένα πάρα πολύ σημαντικό μέγεθος. Δεν ξέρω, παιδιά, αυτά αν τα έχετε ξανακάνει, έχετε ξανακούσει για την κεφαλαιοποίηση. Είναι ένα από τα πιο σημαντικά στοιχεία μιας εισηγμένης εταιρείας και ουσιαστικά προκύπτει από την τιμή της μίας μετοχής επί τον αριθμό όλων των μετοχών της εταιρείας. Και ουσιαστικά εκφράζει την αξία που πρέπει να δώσουμε για να αγοράσουμε ολόκληρη την επιχείρηση στο χρηματιστήριο. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα. Ο όμιλος Καράτζη, ο οποίος είναι εισηγμένος όμιλος στο χρηματιστήριο Αθηνών, έχει 14,7 εκατομμύρια μετοχές σε σύνολο. Αν λοιπόν αυτό το πολλαπλασιάσουμε με την τιμή της μιας μετοχής, για να αγοράσουμε ολόκληρο τον όμιλο, θεωρητικά κάποιος δηλαδή, χρειάζεται να δώσει 81,5 εκατομμύρια για να αγοράσει ολόκληρη την εταιρεία. Αυτή λοιπόν είναι η κεφαλαιοποίηση ή η χρηματιστηριακή αξία. Έχετε κάνει, παιδιά, κάτι από όλα αυτά? Θέλετε εδώ κάτι να ρωτήσετε ή να... Δεν ξέρω και ο κύριος καθηγητής αν πάνω εδώ θα ήθελε κάτι να σχολιάσει. Ωραία. Τα έχετε κάνει αυτά, τα έχετε... Έχουν κάνει κάποια βασικά πράγματα, δεν έχουν κάνει σε βάθος αποτιμήσεις. Ωραία, ωραία. Αλλά έχουμε κάνει τις βασικές τεχνικές. Ωραία. Τα έχουμε ξανακούσει. Ωραία, ωραία, ωραία. Κάποια πολύ βασικά στοιχεία λοιπόν μιας εταιρείας που αφορούν την αξία της είναι το ενεργητικό της, είναι όσα περιουσιακά στοιχεία έχει, τα μετρητά της, τα μηχανήματά της, αυτά που τους χρωστάνε οι πελάτες της και υπάρχουν και οι υποχρεώσεις οι οποίες αν τις αφαιρέσουμε, αν δηλαδή δούμε τι κατέχει μια εταιρεία και αφαιρέσουμε αυτά τα οποία χρωστάει, προκύπτουν τα ίδια κεφάλαια ή η λογιστική αξία. Είναι αυτό δηλαδή η αξία, η λογιστική αξία, η οποία αντιστοιχεί σε εμάς τους μετόχους. Αυτό είναι ένα πολύ πάλι σημαντικό στοιχείο που εξετάζουμε όσον αφορά την αξία μιας εταιρείας. Και έπειτα, από το λογαριασμό αποτελεσμάτων, βλέπετε ότι συγκεκριμένα ο Καράτζης το 2016 είχε ένα κύκλο εργασιών τζίραρε 77 εκατομμύρια και τα κέρδη τα οποία αντιστοιχούν στους μετόχους ήταν 8 εκατομμύρια, αυξημένα σε σχέση με την προηγούμενη χρονιά. Αυτά λοιπόν τα κέρδη είτε διανέμονται με τη μορφή μερισμάτων και γίνονται εισόδημα για τον επενδυτή άμεσο, είτε διαμοιράζονται μέσω μερίσματος, είτε επανεπενδύονται, οπότε αυξάνουν την αξία της εταιρείας. Οπότε με τον ένα ή τον άλλο τρόπο επιστρέφει στο μέτωπο. Τώρα, υπάρχει αυτό που λέμε η εσωτερική αξία μιας εταιρείας και ουσιαστικά προκύπτει από τους παράγοντες που περιγράψαμε προηγουμένως. Αυτό το οποίο παρατηρούμε στα χρηματιστήρια είναι ότι η τιμή μιας μετοχής γυρνάει γύρω από αυτό που ονομάζουμε intrinsic value, δηλαδή η εσωτερική της αξία, η πραγματική της αξία. Επομένως, μπορεί σε βραχυχρόνια διαστήματα να εντοπίσουμε μια μετοχή να κινείται πολύ πιο ψηλά από αυτή την αξία ή πολύ πιο χαμηλά, αλλά σε βάθος χρόνου πάντα θα ακολουθεί αυτή την αξία. Επομένως, αν ένας επενδυτής καταφέρει να αγοράζει αρκετά χαμηλά, το ένα είναι ότι μπορεί να πετύχει μεγαλύτερες αποδόσεις εφόσον κάποια στιγμή η τιμή της μετοχής θα προσεγγίσει την πραγματική αξία, και το άλλο είναι ότι ακόμα και αν έχει κάνει κάποιο λάθος στις εκτιμήσεις του, γιατί η πραγματική αξία, παιδιά, του κάθε επενδυτής μια εκτίμηση κάνει και υπάρχει περίπτωση να κάνει λάθος στην εκτίμηση του αυτή, είναι και μικρότερο το ρίσκο να χάσει χρήματα. Αν δηλαδή εγώ πιστεύω ότι η αξία της μετοχής είναι εδώ και τελικά κάνω λάθος, η αξία της μετοχής είναι εδώ, αλλά εγώ τον έχω αγοράσει αρκετά χαμηλότερα, πάλι δεν θα βρεθώ χαμένος. Και γι' αυτό λοιπόν αυτή η διαφορά λέγεται margin of safety. Λοιπόν, πάμε τώρα παρακάτω, να δούμε κάποιους αριθμοδείκτες. Εγώ θυμάμαι όταν έκανα και το μεταπτυχιακό μου, που μας είχαν βάλει ένα κατεβατό από αριθμοδείκτες, και θυμάμαι τους συμφοιτητές μου που είχαν πανικοβληθεί, τους φαινόντουσαν, ας πούμε, κινέζικα και πάρα πολλά. Και αν κάτσετε και το σκεφτείτε, έχουν μια πολύ απλή λογική. Δηλαδή, αυτοί εδώ που θα σας παρουσιάσω είναι αριθμοδείκτες αποτίμησης.
και ουσιαστικά δείχνουν πόσες φορές πληρώνουμε, για παράδειγμα, την καθαρή θέση της εταιρείας. Αν πάμε εδώ πιο πίσω, παρατηρήστε ότι η καθαρή θέση της εταιρείας, δηλαδή η λογιστική αξία που αντιστοιχεί στους μετόχους, είναι 110 εκατομμύρια. Τι πληρώνουμε εμείς για να πάρουμε αυτή την καθαρή θέση, τα 110 εκατομμύρια, 81. Άρα ουσιαστικά πληρώνουμε 0,71 φορές την εσωτερική αξία της εταιρείας, που είναι λογιστική αξία, παιδιά, έτσι. Αντίστοιχα, μπορούμε να θέλουμε να δούμε στο τζίρο που κάνει η εταιρεία. Δηλαδή η εταιρεία είδαμε ότι κάνει ως όμιλος 77 εκατομμύρια τζίρο. Και εμείς τι πληρώνουμε για να την αγοράσουμε, 81. Άρα τι πληρώνουμε, 1,05 φορές τις πωλήσεις της. Και αντίστοιχα, πόσες φορές πληρώνουμε την κερδοφορία της. Είχε μια κερδοφορία εδώ, αν δούμε, στα 8,5 εκατομμύρια και εμείς πληρώνουμε 81. Δηλαδή, πληρώνουμε 9,7 φορές όταν την αγοράζουμε. Τώρα, δεν σημαίνει, παιδιά, ότι όταν αυτός ο δείκτης είναι πάντα χαμηλός, ότι η μετοχή είναι μια ευκαιρία. Συνήθως, δηλαδή, όταν θα δούμε εδώ πολύ χαμηλούς δείκτες, συνήθως μιλάμε για προβληματικές επιχειρήσεις. Δηλαδή, μια εταιρεία την οποία οι επενδυτές την εκτιμούν πολύ χαμηλά και προσφέρουν λίγα χρήματα σε σχέση με τα ίδια κεφάλαιά της, συνήθως είναι είτε μια προβληματική επιχείρηση, είτε δεν έχει καλές προοπτικές. Έτσι. Τώρα δεν ξέρω αν έχετε ποτέ κάνει στα μαθήματά σας σχετικά με τις αποτελεσματικές και τις μη αποτελεσματικές αγορές. Το έχετε πει αυτό, έχετε μιλήσει γι' αυτό. Παιδιά, αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι, ρωτήστε. Δεν ξέρω αν τα καταλαβαίνετε αυτά που λέμε μέχρι στιγμής. Μιλήστε, μην φοβάστε. Ναι, μην φοβάστε. Δηλαδή, έχετε την ευκαιρία εδώ, όλοι εμείς είμαστε άνθρωποι της αγοράς και μιλήστε λαϊκά. Δηλαδή, έχετε την ευκαιρία, αν πραγματικά κάτι σκέφτεστε για κάτι απορείτε, ρωτήστε. Τέλος πάντων. Έχουν κάνει εισαγωγικά πράγματα. Έλεγα λοιπόν, παιδιά, ότι πολύ χαμηλοί τέτοιοι δείκτες δεν σημαίνουν απαραίτητα μια ευκαιρία, γιατί οι εταιρείες πολλές φορές μπορούν να έχουν προβλήματα. Και όταν έχουμε να κάνουμε αποτελεσματικές αγορές, ας πούμε αποτελεσματικές αγορές, θεωρούνται οι αγορές, ας πούμε, της Αμερικής, όπου υπάρχουν έμπειροι επενδυτές, δηλαδή πολλοί αναλυτές, επομένως μελετούν τις εταιρείες και συνήθως η τιμή μιας μετοχής είναι πολύ κοντά σε αυτό που λέμε πραγματική αξία. Και γι' αυτό οι αγορές αυτές ονομάζονται αποτελεσματικές. Αυτές τις αγορές, όταν θα δείτε κάτι σε πολύ χαμηλή αποτίμηση, υπάρχει λόγος. Η δική μας αγορά δεν θεωρείται τόσο αποτελεσματική. Δηλαδή, στο ελληνικό χρηματιστήριο μπορεί να βρείτε μια μετοχή η οποία είναι σε πάρα πολύ χαμηλή αποτίμηση και υπάρχει μια πιθανότητα να μην φταίει τίποτα σε αυτό. Απλά να είναι μακριά από τα μάτια των επενδυτών ή να μην έχουν εκτιμήσει σωστά οι επενδυτές την αξία της. Γι' αυτό και εκεί υπάρχει και κάποιο κενό και υπάρχει ευκαιρία για εσάς που είσαστε ενδυνάμει, ας πούμε, επενδυτές, ίσως κάποια μέρα. Θέλω λοιπόν, παιδιά, να σας πω ότι παρουσιάστηκαν πολύ βασικά πράγματα. Δεν ήθελα να προχωρήσουμε σε βάθος, αλλά να καταλάβετε τη φιλοσοφία του πώς σκέφτεται σαν επενδυτής και τι κοιτάει σε μια εταιρεία. Έτσι. Πέρα από αυτά τα νούμερα, κανείς πρέπει να δει τη στρατηγική της εταιρείας, δηλαδή να τα αντιμετωπίσει σαν μια πραγματική επιχείρηση. Ποιες άλλοι ποιοτικοί και ποσοτικοί παράγοντες, πόσο γρήγορα αναπτύσσονται, ποιοι είναι οι ανταγωνιστές της, ποιοι είναι οι κίνδυνοι, να μπαίνει να διαβάζει τα νέα σε διάφορα sites. Έχει μεγάλη λοιπόν σημασία η εξέλιξη, η πρόληψη των μεγεθών. Και επίσης, κάτι που πρέπει να γνωρίζει ο επενδυτής είναι ότι η υπερτίμηση ή υποτίμηση, αν υπάρχει, δεν αποκαθίσταται την άλλη μέρα. Δεν σημαίνει ότι εγώ, αν πάρω μια μετοχή που η πραγματική της αξία είναι διαφορετική από την τιμή στο ταμπλό, ότι αυτή η διαφορά θα καλυφθεί άμεσα, μπορεί να πάρει και χρόνια. Γι' αυτό και αν κανείς ακολουθεί αυτή τη μέθοδο, θα πρέπει να είναι πολύ υπομονετικός, να έχει ορίζοντα 3-5 ετών. Τώρα θέλω να σας πω ότι εγώ σας παρουσίασα μία προσέγγιση και ότι μόνο στο value investing, σε αυτό το οποίο κάνω εγώ, σκεφτείτε ότι υπάρχουν πάρα πολλοί άξονες, δηλαδή το πόσο συχνά κανείς θα κάνει συναλλαγές, στο πόσες εταιρείες θα διαμοιράζει το κεφάλαιό του, πότε θα πουλάει, τι τύπο εταιρείες θα αγοράζει, μικρές, μεγάλες. Σε όλους αυτούς τους άξονες σκεφτείτε ότι υπάρχουν διαφορετικοί συνδυασμοί και ο κάθε επενδυτής μόνο στο value investing μπορεί να κάνει πολύ διαφορετικά πράγματα. Και σκεφτείτε ότι υπάρχουν επενδυτές
που κάνουν διαφορετικά πράγματα το value investing. Ας πούμε, για παράδειγμα, μπορεί να ακολουθούν την τεχνική ανάλυση για να προσπαθούν να προσεγγίσουν την ψυχολογία της αγοράς και να μην τους ενδιαφέρει τόσο η αξία της εταιρείας, να τους ενδιαφέρει τι συμβαίνει με την προσφορά και τη ζήτηση. Είναι μια τελείως άλλη φιλοσοφία. Και τελειώνοντας, θα ήθελα να μπείτε στη διαδικασία όσοι θέλετε να ασχοληθείτε με αυτό ή να μάθετε περισσότερο και θα σας βοηθήσει αυτό και στα μαθήματα που κάνετε. Να κάνετε ένα παιχνίδι. Να μπείτε σε ένα site όπως είναι το investing.com, το οποίο παρουσιάζει τα μεγέθη της τελευταίας τριετίας, τετραετίας των εταιριών και να δείτε τα βασικά στοιχεία, αυτά που είπαμε, δηλαδή την κερδοφορία, τις πωλήσεις, τα ίδια κεφάλαια και να προσπαθήσετε εσείς θα δείτε σιγά σιγά βλέποντας συγμένες να προσεγγίσετε μια αξία που θεωρείτε εσείς δίκαιη για αυτή την εταιρεία. Και έπειτα στο τέλος να πάτε να δείτε τη χρηματιστηριακή αξία. Δεν θα την έχετε δει εξ αρχής, να πηγαίνετε ας πούμε ή την εταιρεία την οποία πρόκειται να παρακολουθήσετε τη γενική της συνέλευση. Να πάτε να δείτε τον ΟΠΑΚ, να δείτε ποια είναι τα μεγέθη του και μετά να πάτε να δείτε στο τέλος ποια είναι η χρηματιστηριακή αξία και πόσο κοντά πέσατε σε αυτό το οποίο περιμένατε. Και αν δείτε μια πολύ υψηλή ή χαμηλή αποτίμηση σε σχέση με αυτό που περιμένατε, να δείτε τι μπορεί να συμβαίνει. Υπάρχουν ας πούμε άσχημες προοπτικές, υπάρχει αστοχία της αγοράς. Αυτό είναι ένα καλό παιχνίδι να το κάνετε και για τις εταιρείες που πρόκειται να παρακολουθήσετε. Αυτά ελπίζω να μην σας κούρασα. Ωραία.